φαίνεσαι σαν τραβεστή. Κάτσε. Ρίξα κάτω λίγο. Ρίξα κάτω. Ποιο? Το χαλάρωσε. Χαλάρωσε! Χαλάρωσε! Δεν μου πεις! Ηρέμα! Τράβαμε. Με αυτό εδώ μικρά είναι η φωτογραφική μου κάνει. Είναι καλή. Μια ρακέτα, παιδιά! Μια ρακέτα! Αυτό που βλέπετε είναι ο Παναγιώτης. Δεν μου πεις! Ο Πολύδωρος. Και αυτή είναι μαλαξισμένη γιώτα. Πολύδωρος θα μας ξύλο, Δεν μου πεις! Πολύδωρος δεν θα μας ξύλο, μην πεις μαλαξισμένη. Έλα, πάνω, πάρ' τη ρακέτα του μήνου και πήγαινε να πες. Τραβάει. Πάνω! Θα το βάλω σε τέτοιο θέλω να ξέρω. Όχι, παιδιά, δεν πάει. Πολύδωρε. Να σου δώσω χαστούκι. Πολύδωρε. Αρχίζει τα νεύρα μου. Εντάξει, σκάς. Δεν είναι δικό μου. Αυτός είναι ο Πολύδωρος. Πάτε το Πολύδωρο. Ο Πολύδωρος. Γεια σου Πολύδωρε. Δώσε. Όχι. Περίμενε. Κάτσε λίγο με τη γιώτα. Ποια άμα με πεις. Ρε, δώσε μου ρε. Να σου γάμισω. Σε τραβάω. Ωραία ρακέτα, Άνα μου ρε. Τράβαμε που σερβίρω. Να δεις. Τώρα θα το σερβίρω αυτό το παλάκι. Θα σερβίρω. Έλα Παναγιώτη, έλα. Δεύτερο Παναγιώτη. Ήτανε λάθος αυτό. Μια συνέντευξη. Θα ξαναγίνει σωστά. Έτσι. Πάμε. Πολύ ωραία αντεγαμίσου. Αυτός είναι ο Πολύδωρος ο μαλάκας. Κανόνισε, θα δω από τη YouTube μετά. Και Facebook. Και Facebook. Και Facebook. Εντάξει, δεν βλέπουμε, μόνο φωνή. Σε έχω δείξει από πριν. Δεν πειράζει. Τι μου πεις! Τι μου πεις, εσύ μου το ξάπεις. Κατουργέμαι. Εμένα το σταθμός μου. Παναγιώτη, δες μου φλάκι. Εσύ και κοιμάνα σου. Αρχίζω το πάρτι τώρα. Ωραία, μάτω. Τι μου πεις. Ρε, όχι κλωσίδια. Εντάξει, μπορώ μου. Γεια! Αγάπη μου. Καλά, μαλάκα, άμα το ξαναπείς με την παρουσία με το πατήσω. Το παιδί με δει. Τι μου πεις. Άστα, αυτό να αφήσετε. Το κάνω για να εκνευρίσετε η γιώτα. Ρε, πολύ τώρα, άμα το ξανακάσεις θα σου δώσω φυλάκι στο μας. Ρε, πολύ γαργάς μαλακές. Ωραία, φίλε. Ω, γαμάτερα αυτό που κάνω, ρε. Έλα, Παναγιώτη, πάμε, μπορείς. Ο αντίπαλας του ο Νίκος. Πολύ τώρα. Κόφτω. Εντάξει, top. Κάνε το διαγράφω αυτό. Μαλακία είναι. Μπράβο. Σ' αγαπώ. Γιουμπριά, γιαριαρό. Πολύ ωραία. Ρε, θα πει YouTube λέμε. Συγχωρώ, κόλλα δεν είχα πάνω. Θα πει YouTube, θέλω να ξέρετε. Αυτό είναι μια άσχετη μουσική, δεν είναι.
Έχω να γαμίσω 14 μήνες. Έχει να εμφανιστεί καιρό θηλυκό στο κρεβάτι μου και τη βγάζω μες στο ίντερνετ. Κατεβάζω βιντεάκια και τη βρίσκω με ανώμαλους και με κάτι πουτανάκια. Βιβρακιά, μα εγώ δεν αντέχω να κλέβω. Στην οθόνη χιλιάδες βυζιά κι αν δεν ρίξω ένα πουτσο απόψε Περισσότερα έχουμε δει κάτω. έχω να γαμίσω 14 δουλειές μανάρι κι είναι σαν λουκάνικο ψήνω το πρισμένο Καμιά παπάρι. συνέντευξη, μια συνέντευξη. Αυτή να κατάνε χάλια μου. Γι' αυτό δεν κάνεις καλές ειδήσεις. Άμα με συχές στα χέρια Πώς δεν έχει λέω ότι με τραβάλα και βρίσκει αγάπη μου. ένας φίλος μου κλέβει βρακιά μα εγώ δεν αντέχω να κλέβω. Στην οθόνη χιλιάδες βυζιά κι αν δεν ρίξω ένα πουτσο απόψε. Μπαίνει ο τρελός. Λιώσει στη μαλακία το καβλί μου έχει πάρει φωτιά μα γιατί δεν μου κάθεται πια καμία βρε γαμώ την Παναγιά. Έχω να γαμίσω 14 μήνες Πανάρι μου. Μόρτα μου η αρρωστή. Έλα Παναγιώτη, είσαι θεός, θεός. Πες ένα για ένα. Αντίο. Ωραία, το κλείνω.